September will be a time of celebration, for we will be doing a leap together. 5 μέρες αυτοέκφρασης, συγχώρεσης, δηλαδή εμβάθυνση στα μαθήματα, στα θαύματα. Ένα κάλεσμα να ανακαλύψουμε όλη την αλήθεια μέσα μας. Meine lieben Brüder, wir kommen mit leeren Händen. Άσε την καρδιά σου να ακούσει και να σε οδηγήσει. Αναδύεται αυτός ο ασφαλής χώρος για σένα. Where we will go inside to find the light inside that God has put in here. Να φέρουμε στο φως όλα τα αποκλεισμένα κομμάτια του εαυτού μας. To leap out of all these crazy stories and into peace. Έλα μέσα στην πηγή. Εδώ που είναι όλα ένα. Εδώ η αγάπη κατοικεί. The discovery of what we really are. Γιατί μόνο μαζί μπορούμε. A small step for man, a giant leap for mankind. So I look forward to meeting you then at the Greek A Course in Miracles Festival this year. Φεστιβάλ Μαθημάτων Θαυμάτων, 25 με 29 Σεπτεμβρίου. Κάτω από τον Όλυμπο, δίπλα στη θάλασσα, μέσα στην αλήθεια.